Σύλλογος Ασθενών με ημικρανία και κεφαλαλγία Ελλάδος. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζουμε σε μία ακόμα εκπομπή του Συλλόγου Ασθενών με ημικρανία και κεφαλαλγία Ελλάδος. Στη σημερινή εκπομπή, που έχει τίτλο Αντιμετώπιση της ημικρανίας, το παρόν και το μέλλον, θα συζητήσουμε με τον επιστημονικό σύμβουλο του Συλλόγου μας, νευρολόγο με εξειδίκευση στις κεφαλαλγίες, Δ. Μιχάλη Βικελή, όλες τις τελευταίες εξελίξεις στους τομείς τόσο της συμπτωματικής όσο και της προληπτικής αντιμετώπισης της ημικρανίας. Ο κ. Βικελής είναι εξειδικευμένος νευρολόγος και είναι ο πλέον κατάλληλος να μας αναλύσει σε βάθος ποια είναι τα όπλα που διαθέτει κάποιος σήμερα για να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τις ημικρανίες του. Καλησπέρα κύριε Βικελή, σας ευχαριστούμε θερμά που είστε μαζί μας. Γεια σας κύριε Μπίλια, ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση. Είναι πάντα χαρά μου να συμμετέχω στις δράσεις του Συλλόγου Ασθενών και πιστεύω ότι η ενημέρωση είναι ένα από τα πιο σημαντικά όπλα στα χέρια των ημικρανικών ανθρώπων, ώστε να βρουν την καλύτερη δυνατή λύση στο πρόβλημα υγείας που τους απασχολεί. Ωραία. Να ξεκινήσουμε κύριε Βικελή με μια γενική ερώτηση. Πώς διακρίνεται η ημικρανία από άλλες μορφές κεφαλαλγίας, όπως η αθροιστική κεφαλαλγία ή η κεφαλαλγία τάσεως? Καταρχάς να πούμε ότι η διάκριση είναι κλινική. Δηλαδή, ο γιατρός βάσει του ιστορικού μπορεί και πρέπει να μπορεί να διακρίνει την ημικρανία από άλλες κεφαλαλγίες. Σε γενικές γραμμές, η ημικρανία χαρακτηρίζεται από κρίσεις που ο πονοκέφαλος είναι δυνατός, βρίσκεται σε οποιοδήποτε σημείο του κεφαλιού. Αν δεν ληφθεί ένα επαρκές παυσίπονο, μπορεί να κρατάει αρκετές ώρες ή και μέρες, και τα πιο τυπικά χαρακτηριστικά είναι ότι την ώρα της κρίσης ο ασθενής με ημικρανία δεν θέλει να βλέπει το φως, τον ενοχλεί λίγο ή και πολύ, δεν θέλει τους ήχους, δεν θέλει τις οσμές ενδεχομένως, μπορεί να έχει τάση για εμετό ή για εμετό και να θέλει να περιορίσει τις δραστηριότητες του, να θέλει να κάτσει στο κρεβάτι. Όταν λοιπόν ένας άνθρωπος παθαίνει κρίσεις όπου για κάποιες ώρες ή για μια-δύο μέρες πονάει δυνατά το κεφάλι, και το τονίζω, σε οποιοδήποτε σημείο του κεφαλιού, όχι απαραίτητα στο μισό, το φως είναι λίγο ή πολύ ενοχλητικό, ή ο ήχος, ή οι οσμές, ή και όλα αυτά, και θέλει να περιορίσει δραστηριότητες, αυτός είναι ένας ημικρανικός πονοκέφαλος και δεν μπορεί να είναι κεφαλαλγία τάσεως ή αθροιστική κεφαλαλγία, οι οποίες έχουν άλλα χαρακτηριστικά. Υπάρχει εξέλιξη στην κατανόηση του νευροβιολογικού μηχανισμού που προκαλεί τις ημικρανίες? Και αν ναι, πώς επηρεάζει αυτό την επιλογή της θεραπείας? Πώς η γνώση για το CGRP έχει αλλάξει τη θεραπευτική προσέγγιση σήμερα? Η αλήθεια είναι πως έχουμε φτάσει να κατανοούμε την ημικρανία πολύ καλύτερα από ό,τι στο παρελθόν, που πραγματικά ήταν ένα πεδίο άγνωστο. Θεωρίες για το τι συμβαίνει στον εγκέφαλο των ανθρώπων την ώρα της ημικρανίας υπάρχουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αλλά θα έλεγα ότι από την δεκαετία του 1980 και ως σήμερα έχει πραγματικά σημειωθεί πάρα πολύ μεγάλη εξέλιξη στην επιστημονική έρευνα της παθοφυσιολογίας της ημικρανίας. Ξέρουμε πια ότι για να πάθει κάποιος άνθρωπος κρίση ημικρανίας θα πρέπει να έχει κάποιους συνδυασμούς γονιδίων. Υπάρχουν δεκάδες γονίδια τα οποία συμμετέχουν στο να είμαστε ευάλωτοι ώστε να εμφανίσουμε κρίση ημικρανίας, και αυτά τα γονίδια αφορούν τόσο το νευρικό σύστημα όσο και τα αγκία. Άρα η ημικρανία είναι μια νευροαγκιακή κληρονομική πάθηση. Το CGRP, το οποίο αναφέρατε, η λέξη σχηματίζεται από τα αρχικά των αγγλικών όρων calcitonin gene-related peptide. Είναι ένα νευροπεπτίδιο λοιπόν, το οποίο ήδη από τη δεκαετία του 80 ανακαλύφθηκε ότι συμμετέχει στη γένεση των κρίσεων της ημικρανίας. Ξέρουμε ότι την ώρα των κρίσεων το επίπεδό του στο αίμα αυξάνεται. Ξέρουμε πια αποδεδειγμένα ότι οι άνθρωποι με χρόνια ημικρανία έχουν σταθερά αυξημένα επίπεδα αυτού του νευροπεπτιδίου, και η κατανόηση του ρόλου που παίζει αυτό το νευροπεπτίδιο στην παθοφυσιολογία της ημικρανίας έχει οδηγήσει πια και σε στοχευμένα φάρμακα. Τα φάρμακα που χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή, είτε μιλάμε για τα μονοκλονικά αντισώματα, είτε μιλάμε για τα μικρά μόρια που στοχεύουν το CGRP, δεν είναι αποτέλεσμα τυχαιότητας, ότι κάποια στιγμή κάποιο φάρμακο διαπιστώθηκε τυχαία ότι βοηθάει στην ημικρανία. Είναι εξ αρχής σχεδιασμένα να μπλοκάρουν αυτό το χημικό συστατικό του οργανισμού, το οποίο παίζει ρόλο στην ημικρανία. Ας δούμε πώς μπορεί κάποιος να αντιμετωπίσει μια κρίση ημικρανίας. Ποια είναι η θέση των κοινών αναλγητικών και μη στεροειδών αντιφλεγμονωδών φαρμάκων, δηλαδή ιβουπροφένη, ναπροξένη, παρακεταμόλη, για παράδειγμα, αλγκοφρέν, νιουροφέν, ναπροζίν, πανμιγκράν, ή και συνδυασμοί τους στην αντιμετώπιση της ημικρανικής κρίσης σήμερα? Η αλήθεια είναι, και πρέπει να ξεκινήσουμε από αυτήν, ότι οι κρίσεις ημικρανίας μπορεί να διαφέρουν πάρα πολύ από άνθρωπο σε άνθρωπο.
Υπάρχουν λοιπόν, κύριε Μπίλια, άνθρωποι που όντως τα φάρμακα που αναφέρατε μπορούν να είναι πολύ αποτελεσματικά στην ημικρανία. Ως εκ τούτου, αν σε έναν ημικρανικό άνθρωπο αυτά τα λεγόμενα κοινά αναλγητικά και μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη είναι αρκετά αποτελεσματικά, μπορούν και είναι καλό να χρησιμοποιούνται. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που δεν έχουν επισκεφτεί γιατρό, κάποια από αυτά τα φάρμακα χρησιμοποιούν, είτε γιατί το είπε κάποιος γνωστός, ενδεχομένως ο φαρμακοποιός, κάπου το άκουσαν. Το πρόβλημα είναι όταν κάποιος χρησιμοποιεί αυτά τα φάρμακα και δεν έχει επαρκή ανταπόκριση. Όταν λοιπόν κάποιος χρησιμοποιεί κοινά αναλγητικά και η ημικρανία δεν περνάει, μαλακώνει λίγο. Και πολλές φορές αυτοί οι άνθρωποι χρησιμοποιούν και μια δεύτερη δόση, ενδεχομένως και μια τρίτη. Και φτάνουμε να έχουμε ανθρώπους που συναντάμε στα ιατρεία που αντιμετωπίζουν μια τριήμερη κρίση ημικρανίας με πολλαπλές δόσεις φαρμάκων, χωρίς ουσιαστικά να βρίσκουν ποτέ ανακούφιση και παράλληλα καταναλώντας πολύ μεγαλύτερες ποσότητες από το ενδεδειγμένο. Άρα, για να συνοψίσω, αυτά τα φάρμακα έχουν θέση στην αντιμετώπιση των ημικρανικών κρίσεων σε ανθρώπους που όταν τα δοκίμασαν είδαν ότι ναι, εγώ θα πάρω αυτό το παυσίπονο και η ημικρανία μου τουλάχιστον για κάποιες ώρες θα σταματήσει, θα υφεθεί εντελώς. Αυτοί οι άνθρωποι υπάρχουν και είναι σωστό να τα χρησιμοποιούν. Αυτοί που δεν βρίσκουν αποτέλεσμα θα πρέπει να χρησιμοποιήσουν κάτι πιο ειδικό. Μια που αναφέρετε τα ειδικά φάρμακα, ποιος είναι ο ρόλος των τριπτανών, σουματριπτάνη, ριζατριπτάνη, ελετριπτάνη και άλλα, όπως η Μιγκράν, Μαξάλτ, Ρελπάξ, όπως είναι γνωστά με τις εμπορικές ονομασίες. Ποιος είναι ο ρόλος του σήμερα στην οξεία φάση, ποια είναι τα όρια και ποιες είναι οι παρενέργειες της κατηγορίας αυτής? Καταρχάς, μιλώντας για τριπτάνες, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι πρόκειται πια για παλιά φάρμακα. Πολλοί άνθρωποι φοβούνται ότι είναι φάρμακα καινούρια, μη δοκιμασμένα, ενώ τριπτάνες, τις πρώτες τριπτάνες, τις έχουμε ήδη από τη δεκαετία του 1990 και η τελευταία κυκλοφόρησε πριν το 2004. Είναι τα φάρμακα πρώτης εκλογής για την πλειονότητα των ανθρώπων με ημικρανία, γιατί μπορούν πραγματικά να επιφέρουν πολύ μεγάλη ή και πλήρη ύφεση της κρίσης, συνήθως με μία ή με δύο δόσεις. Άρα, στην πλειονότητα των ανθρώπων με ημικρανία, οι τριπτάνες είναι τα ιδανικά φάρμακα. Όλα τα φάρμακα όμως έχουν όρια στη χρήση τους. Δεν πρέπει να κάνουμε κατάχρηση. Το όριο της κατάχρησης στα φάρμακα του τύπου των τριπτανών έχει οριστεί ως χρήση για 10 ή περισσότερες μέρες το μήνα. Άρα, αν κάποιος ημικρανικός παίρνει τέτοια φάρμακα και παρότι τον βοηθούν πολύ, τα χρησιμοποιεί πάνω από 10 μέρες το μήνα, και προφανώς αν κάποιος είναι κοντά στο 10, είναι στις 7, 8, 9 μέρες το μήνα, εκεί θα πρέπει να συζητήσει με τον γιατρό του ποια στρατηγική μπορεί να ακολουθήσει για να μειωθεί η χρήση αυτών των φαρμάκων. Όσον αφορά τις παρενέργειες, είναι γεγονός ότι θεωρητικά υπάρχουν παρενέργειες και προφανώς αυτό σημαίνει ότι και πρακτικά σε κάποιους ανθρώπους βλέπουμε παρενέργειες. Να ξεκαθαρίσω όμως ότι όταν ακολουθούμε σωστά τις αντενδείξεις των φαρμάκων αυτών, δηλαδή όταν τα φάρμακα αυτά δεν χορηγούνται σε ανθρώπους με σοβαρά προβλήματα υγείας, καρδιαγγειακά, αρρύθμιστη υπέρταση, πολύ μεγάλη παχυσαρκία, σαχαρό διαβήτη αρρύθμιστο, στεφανιαία νόσο, αγκιακή νόσο γενικά, σε αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν δεν πρέπει να τα χορηγήσουμε. Στους ανθρώπους όμως που δεν έχουν αυτές τις αντενδείξεις, μπορούμε να τα χορηγήσουμε με ασφάλεια. Μία πολύ συχνή παρενέργεια που καμιά φορά δημιουργεί μία ανησυχία, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι το επίφοβο, είναι αυτό το αίσθημα σφιξίματος, βάρους, πίεσης που μπορούν να νιώσουν κάποιοι άνθρωποι μετά τη λήψη αυτών των τριπτανών. Αυτό το αίσθημα αφορά κυρίως το θώρακα ή και το λαιμό, τον τράχυλο, και καμιά φορά, αν κάποιος δεν το ξέρει, μπορεί να είναι λίγο τρομακτικό και να τον κάνει να φοβηθεί ότι κάτι σοβαρό συμβαίνει, ενώ στην πραγματικότητα δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Συνοψίζοντας λοιπόν, να πρέπει να πω ότι σήμερα, το 2025, οι τριπτάνες είναι πιθανότατα η πιο σωστή πρώτη επιλογή για την πλειονότητα των ανθρώπων με ημικρανία, όμως πρέπει να ακολουθούνται πολύ πιστά οι ενδείξεις και αντενδείξεις τους και οπωσδήποτε πρέπει να παρακολουθεί τη χρήση τους ώστε να μην φτάνουμε στα όρια της κατάχρησης. Κύριε Βικελή, αναφέρατε ότι οι τριπτάνες είναι παλιά φάρμακα. Τελευταία εξέλιξη στη συμπτωματική θεραπεία της κρίσης της ημικρανίας ακούει στο όνομα Ditans. Και συγκεκριμένα μιλάμε για την λασμιδιτάνη, ένα σκεύασμα που κυκλοφορεί ήδη και στην Αμερική με το όνομα Rayvow. Κυκλοφορεί και στην Ελλάδα? Αν ναι, συνταγογραφείται από τον ΕΟΠΗ. Ποια είναι τα ωφέλη της για ασθενείς που δεν μπορούν να λάβουν τριπτάνες λόγω καρδιαγγειακών κινδύνων? Η αλήθεια είναι ότι οι αντενδείξεις των τριπτανών σε ανθρώπους με σοβαρά καρδιαγγειακά προβλήματα
έχουν οδηγήσει την ιατρική έρευνα εδώ και χρόνια να στραφεί προς νέα φάρμακα που να μην έχουν αυτές τις αντενδείξεις. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες εξελίξεις, μεταξύ των οποίων είναι και οι διτάνες, τα Ditans, με πρώτο εκπρόσωπο το συγκεκριμένο φάρμακο που αναφέρατε, το οποίο όντως κυκλοφορεί και στην Ελλάδα εδώ και περίπου 2 χρόνια. Τα φάρμακα αυτά, ως πιο εξελιγμένα, δεν προκαλούν αγκιοσύσπαση, άρα δεν έχουν αυτή την αντένδειξη των τριπτανών και μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε ανθρώπους με μικρανικές κρίσεις. Αλλά δυστυχώς είναι για την ώρα εκτός συνταγογράφησης μέσω του συστήματος του ΕΟΠΗ, ενώ το κόστος δεν είναι ασήμαντο. Θα πρέπει επίσης να σημειωθεί ότι το συγκεκριμένο φάρμακο μπορεί να μην έχει τις ενδεχόμενες καρδιαγγειακές επιπλοκές, αλλά επειδή σε ένα αρκετά σημαντικό ποσοστό ανθρώπων που το χρησιμοποιούν μπορεί να προκαλέσει ζάλη και πνηλεία, έχει μια σαφή αντένδειξη στο να οδηγήσει κάποιος ή να χρησιμοποιήσει οχήματα, αλλά κυρίως να οδηγήσει, αυτό αφορά τους περισσότερους, για κάποιες ώρες μετά τη χρήση του. Άρα ουσιαστικά έχει έναν περιορισμό, γιατί πολλοί μικρανικοί άνθρωποι θα θέλουν το ιδανικό, να χρησιμοποιήσουν το παυσίπονό τους και εν συνεχεία να συνεχίζουν κανονικά την ημέρα τους. Ενώ με αυτό το φάρμακο θα πρέπει να υπάρχει προσοχή. Ακόμα μια κατηγορία φαρμάκων που έχει ένδειξη στην αντιμετώπιση των κρίσεων είναι οι γεπάντες, Gepants. Μάλιστα, ένα σκεύασμα της κατηγορίας αυτής με δραστική ουσία τυριμεγεπάντη, εμπορική ονομασία Βουντούρα, κυκλοφορεί ήδη στη χώρα μας. Ποιος είναι ο ρόλος των Gepants στην οξεία φάση, πώς αξιολογείται τα φάρμακα αυτά και ποιο πιστεύετε πως είναι το πλεονέκτημα και το μειονέκτημά τους? Αποζημιώνονται από τον ΕΟΠΗ σήμερα? Και εδώ, για την κατηγορία των Gepants, η οποία έχει αυτή τη στιγμή έναν εκπρόσωπο στην Ελλάδα, αλλά στο εξωτερικό έχει περισσότερα φάρμακα που ανήκουν στην κατηγορία και που περιμένουμε να έρθουν στην Ελλάδα, έχουμε μια εξελιγμένη μορφή φαρμάκων. Έχουμε φάρμακα τα οποία φαίνεται ότι δεν έχουν αυτές τις πιθανές καρδιαγγειακές επιπλοκές των τριπτανών, οι οποίες, θυμίζω, δεν συμβαίνουν σε όλους τους ανθρώπους, αλλά αν κάποιος έχει μια έντονη προδιάθεση. Άρα μιλάμε για φάρμακα με σαφές πλεονέκτημα όσον αφορά στην ασφάλεια. Γενικά, οι συνολικές παρενέργειες των φαρμάκων αυτής της κατηγορίας είναι πάρα πολύ λίγες. Ήδη αναφέρατε ότι έχουμε στην Ελλάδα ένα φάρμακο από την κατηγορία αυτή, το οποίο για την ώρα δυστυχώς δεν συνταγογραφείται μέσω του ΕΟΠΗ, αλλά περιμένουμε μέσα στο 2025 ότι θα υπάρχει πλέον και αυτή η δυνατότητα. Άρα, συνολικά για το Rimegepant, το φάρμακο που ήδη έχουμε στα χέρια μας, να πούμε ότι είναι διαθέσιμο στην Ελλάδα, ότι έχει πάρα πολύ καλό προφίλ ασφάλειας, σαφώς πλεονεκτικότερο από τις τριπτάνες. Όσον αφορά την ισχύ του, δεν είναι απαραίτητα πιο δυνατό από τις τριπτάνες, ωστόσο ξεκάθαρα είναι ένα αποτελεσματικό φάρμακο και περιμένουμε με πολύ ενδιαφέρον τη δυνατότητα συνταγογράφησης μέσω ΕΟΠΗ, γιατί φαίνεται ότι τότε, κυρίως λόγω της πολύ καλής ασφάλειάς του, πιθανόν αποτελέσει την πρώτη επιλογή για πάρα πολλούς ανθρώπους με ημικρανία. Πέραν αυτών που συζητήσαμε, για την κρίση της ημικρανίας υπάρχει και ένα ειρηνικό σπρέι που περιέχει τη δραστική ουσία σουματριπτάνη. Ποια είναι τα πλεονεκτήματά του? Καταρχάς, θα πρέπει να πούμε ότι πέρα από το ειρηνικό σπρέι, η σουματριπτάνη υπάρχει και σε μορφή αυτοχορηγούμενης ένεσης και υπήρχε, αλλά πια δεν είναι στην Ελλάδα διαθέσιμη, και σε μορφή υποθέτου. Το ειρηνικό σπρέι, το οποίο το είχαμε παλαιότερα, είχε δυστυχώς αποσυρθεί από την ελληνική αγορά για χρόνια και τώρα εδώ και λίγο καιρό κυκλοφορεί εκ νέου και μάλιστα με 2 σκευάσματα. Σαφώς, το πλεονέκτημα είναι ότι η απορρόφηση δεν γίνεται στον πεπτικό σωλήνα, αλλά στο βλενογόνο, στη μύτη ουσιαστικά, κάτι το οποίο του δίνει τη δυνατότητα δράσης ακόμα και σε ανθρώπους που έχουν ναυτία, δηλαδή που έχει αρχίσει το στομάχι και ανακατεύεται λόγω ημικρανίας. Η ταχύτητα δράσης είναι επίσης μεγαλύτερη. Άρα είναι μια μορφή σουματριπτάνης με γρήγορη δράση που παρακάμπτει τον πεπτικό σωλήνα, άρα δεν επηρεάζεται τόσο από την ναυτία. Φαίνεται ότι σε λίγους ανθρώπους προκαλεί μια δυσάρεστη γεύση στο στόμα, αλλά παρόλα αυτά, σε πάρα πολλούς ανθρώπους που έχουν δοκιμάσει το ειρηνικό σπρέι, έχουμε ακούσει πολύ καλά σχόλια για το αποτέλεσμά του. Πρόσφατα κυκλοφόρησε και στην Ελλάδα και ο συνδυασμός 2 ουσιών, της σουματριπτάνης και της ναπροξένης, σε ένα χάπι. Είναι κάτι που μπορεί να βοηθήσει και σε ποιες περιπτώσεις προτείνεται να χρησιμοποιηθεί? Η αλήθεια είναι ότι ο συγκεκριμένος συνδυασμός σουματριπτάνης με ναπροξένης είναι ένας συνδυασμός που αρέσει στους γιατρούς, γιατί πρόκειται για 2 φάρμακα με διαφορετικό μηχανισμό δράσης, άρα θεωρούμε ότι συμπληρώνει κάπως το ένα το άλλο και έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα στην ημικρανική κρίση. Θα ήθελα να πω, και αυτό ίσως δεν είναι γνωστό προφανώς στο ευρύ κοινό, ότι το συγκεκριμένο φάρμακο το είχαμε δοκιμάσει στα πλαίσια των διεθνών κλινικών μελετών και στην Ελλάδα στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Και τότε ομολογώ ότι είχα δει αρκετά εντυπωσιακά αποτελέσματα σε ανθρώπους που το πήραν.
Επιτέλους, μετά από 20 σχεδόν χρόνια, και ενώ το φάρμακο κυκλοφορεί εδώ και πάρα πολύ καιρό στις ΗΠΑ, ήρθε και στην Ευρώπη. Φαίνεται ότι συνδυάζοντας αυτές τις δύο διαφορετικές ουσίες στο ίδιο χάπι, πετυχαίνουμε να παίρνουμε το καλύτερο και από τις δύο ουσίες. Πετυχαίνουμε δηλαδή να μας δίνουν όχι μόνο την αναμενόμενη δράση, αλλά φαίνεται ότι ο συνδυασμός οδηγεί σε ένα ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα. Γιατί έχουμε γρήγορη, αποτελεσματική, αλλά και παρατεταμένη δράση. Ξεκάθαρα, σε ανθρώπους που η ίδια η σουματριπτάνη, το πιο κλασικό φάρμακο για την ημικρανία, δεν δρά αρκετά καλά αποτελεσματικά, ο συνδυασμός με την απροξένη σε αυτό το έτοιμο χάπι φαίνεται ότι είναι η καλύτερη επιλογή και ήδη, αν και κυκλοφορεί λίγο καιρό στην Ελλάδα, ακούμε από πάρα πολλούς ασθενείς που το έχουν δοκιμάσει ως επιτοπλίστων θετικά σχόλια. Ας περάσουμε στο μεγάλο κεφάλαιο της προληπτικής αντιμετώπισης ημικρανίας. Σε ποιες περιπτώσεις προτείνεται προληπτική αγωγή σε ασθενείς με ημικρανίες? Η προληπτική θεραπεία στην ημικρανία είναι πραγματικά ένα θέμα το οποίο εδώ και πάρα πολλά χρόνια υπάρχει διχογνωμία ακόμα και μέσα στην ιατρική κοινότητα. Πριν από 20-25 χρόνια θεωρείται ακόμα και κάτι σαν ταμπού και λέγαμε τότε ότι μόνο πάρα πολύ βαριές περιπτώσεις με πάρα πολλές ημικρανίες το μήνα θα πρέπει να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα πια δεν το βλέπουμε έτσι. Ξεκάθαρα, σε ανθρώπους όπου ακόμα και αν τα αναλγητικά που λαμβάνουν δουλεύουν πάρα πολύ καλά, αλλά οι κρίσεις είναι αρκετές, πάνω από 7-8 το μήνα, θα πρέπει να συζητηθεί η προληπτική θεραπεία. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι, με αυτή τη συχνότητα της ημικρανίας, ξέρουμε ότι διατρέχουν κίνδυνο να υπάρξει μια σταδιακή αύξηση της συχνότητας με παράλληλη μείωση της αποτελεσματικότητας των αναλγητικών. Απ' την άλλη πλευρά, σε ανθρώπους που έχουν ακόμα και πολύ λιγότερες κρίσεις ημικρανίας, ακόμα και 1 ή 2 το μήνα, οι οποίοι όμως παρότι τη λαμβάνουν το καλύτερο δυνατό αναλγητικό, παρότι έχουν δοκιμάσει ενδεχομένως κάθε αναλγητικό που υπάρχει, δεν βρίσκουν λύση και εκείνες τις 1 ή 2 ημέρες πραγματικά παρουσιάζουν αναπηρία λόγω της ημικρανίας, δεν μπορούν να λειτουργήσουν, δεν μπορούν να πάνε στη δουλειά τους, δεν μπορούν να περιποιηθούν την οικογένειά τους ή να έχουν την ελεύθερη κανονική ζωή που θα θέλανε, ακόμα και εκεί μπορούμε να δούμε την ανάγκη για μια προληπτική θεραπεία. Γενικά λοιπόν μιλώντας, προληπτική θεραπεία κάνουμε όταν χρειαζόμαστε να μειώσουμε τη συχνότητα, τη διάρκεια, την ένταση των κρίσεων ημικρανίας, αλλά και τη λήψη αναλγητικών. Οι παραδοσιακές επιλογές φαρμακολογικής πρόληψης όπως προπρανολόλη, το Ιντεράλ δηλαδή, το πειραμάτι, το τοπαμάξ, βολπροϊκό οξύ, το ντεπακίν έχουν θέση σήμερα στη φαρέτρα του νευρολόγου? Η απάντηση είναι ξεκάθαρα πως ναι, έχουν θέση στη φαρέτρα του νευρολόγου. Είναι φάρμακο που είναι δοκιμασμένα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ξέρουμε ότι μπορεί να προσφέρουν αποτέλεσμα. Σαφώς και γνωρίζουμε το ενδεχόμενο των παρενεργειών, τις οποίες προσπαθούμε πάντα να διαχειριστούμε, να μην συμβούν διαλέγοντας το κατάλληλο προφίλ ασθενούς που θα τα χορηγήσουμε, ή αν συμβούν να τις προλάβουμε και ενδεχομένως να τροποποιήσουμε τη θεραπεία ώστε να μην έχουμε κάποια ενόχληση. Από εκεί και πέρα, το γεγονός ότι είναι όλα φάρμακα άλλων ενδείξεων, κάποιο έχει ένδειξη την ημικρανία και την επιληψία, ή την ημικρανία και τις ταχυκαρδίες, ή την ημικρανία και τον ήλιγκο ή την κατάθλιψη, αυτό τα κάνει όχι τόσο ελκυστικά για πολλούς ανθρώπους με ημικρανία. Τα νεότερα φάρμακα είναι σαφώς πλεονεκτικότερα όσον αφορά το προφίλ ασφαλείας και σε αυτά θέλουν να στραφούν οι περισσότεροι ημικρανικοί. Εδώ όμως υπάρχει ένα πρακτικό θέμα. Οι νέες θεραπείες που είναι θεραπείες υψηλού κόστους είναι πραγματικά δύσκολο να καλυφθούν με ιδιωτικό κόστος από τους περισσότερους ασθενείς και ο ΕΟΠΗ, το Δημόσιο Ασφαλιστικό Σύστημα Υγείας της χώρας μας, προαπαιτεί τη λήψη αυτών των παραδοσιακών, όπως τις είπατε, παλιών θεραπείων πριν εγκρίνει τα καινούρια φάρμακα. Άρα πρόκειται για φάρμακα που τα ξέρουμε, τα έχουμε δουλέψει, μπορεί να έχουν αποτέλεσμα, αλλά ας μην ξεχνάμε ότι είναι και μια τυπική υποχρέωση των ασθενών να τα έχουν δοκιμάσει, ώστε ο ΕΟΠΗ, αν χρειαστεί, να τους εγκρίνει και τις νεότερες και καλύτερες θεραπείες. Μια που αναφέρατε αυτές τις καλύτερες και νεότερες θεραπείες, είναι μια πραγματικότητα πως οι anti-CGRP μονοκλονικές θεραπείες, όπως το Aimovig, το Ajovy, το Emgality και άλλα, έχουν μεταμορφώσει το τοπίο της πρόληψης στην ημικρανική κρίση. Ποια είναι η εμπειρία από αυτά τα σκευάσματα και ποιο είναι το μέσο ποσοστό των ασθενών που ανταποκρίνεται θετικά είτε περισσότερο είτε λιγότερο? Πώς γίνεται στην Ελλάδα η πρόσβαση σε αυτές τις θεραπείες? Τα μονοκλονικά αντισώματα που στοχεύουν το νευροπεπτίδιο αυτό το CGRP ή τον υποδοχέα του ξεκίνησαν να χορηγούνται στην Ελλάδα ήδη από το 2016, τότε στο πλαίσιο των κλινικών μελετών. Από το 2019
Κάποια από αυτά είναι πια εμπορικά διαθέσιμα και από το 2021 χορηγούνται και μέσω ΕΟΠΗ με προϋποθέσεις. Συνολικά, είναι νομίζω η καλύτερη προληπτική θεραπεία που έχουμε μέχρι τώρα χρησιμοποιήσει ευρέως για την ημικρανία. Παρότι στις κλινικές μελέτες φαινόταν ότι το αποτέλεσμα είναι μέτριο, στην πράξη βλέπουμε ότι το αποτέλεσμα στις περισσότερες περιπτώσεις είναι από καλό ως εξαιρετικό. Θα έλεγα ότι στην πλειονότητα των ανθρώπων με ημικρανία που τα χρησιμοποιούν μπορούμε να πετύχουμε μια βελτίωση που να δούμε οι κρίσεις να μειώνονται από 50% ως και 80-90%. Άρα μιλάμε για μια πάρα πολύ μεγάλη βελτίωση. Και συνήθως αυτό το βλέπουμε χωρίς ιδιαίτερες παρενέργειες ή και χωρίς καθόλου παρενέργειες. Τα φάρμακα αυτά μπορούν να συνταγογραφηθούν μέσω του ΕΟΠΗ, του Δημόσιου Ασφαλιστικού Συστήματος των περισσότερων Ελλήνων, υπό προϋποθέσεις. Και η προϋπόθεση είναι η δημιουργία ενός εισηγητικού φακέλου από τον θεράποντα νευρολόγο, το οποίο θα ελεγχθεί από γιατρούς, αυτό που λέγαμε παλιά επιτροπή, ώστε να διαπιστωθεί η καταλληλότητα, αλλά ο ΕΟΠΗ έχει βάλει στις προϋποθέσεις και την αποτυχία ορισμένων από τις παλιές θεραπείες πρώτης γραμμής. Άρα τα φάρμακα αυτά συνολικά δεν είναι καινούρια, έχουμε πολύ μεγάλη εμπειρία. Όσον αφορά το αποτέλεσμα και την ασφάλεια, στις περισσότερες περιπτώσεις, σαφώς όχι σε όλες, έχουμε εξαιρετική εμπειρία και έχουμε και τη δυνατότητα να τα χορηγήσουμε μέσω ΕΟΠΗ, ακολουθώντας φυσικά τις προϋποθέσεις που θέτει ο ΕΟΠΗ. Μια κατηγορία πραγματικά νέων φαρμάκων που ήδη προαναφέραμε είναι οι γεπάντες. Ποια είναι σήμερα η θέση τους στην πρόληψη της ημικρανίας αυτή τη φορά και ποια είναι τα πλεονεκτήματα ή μειονεκτήματα σε σχέση με τις αμέσως προηγούμενα χρονικά εμφανιζόμενες anti-CGRP μονοκλονικές θεραπείες? Τα Gepants, οι γεπάντες όπως έτσι τείνουμε να τα λέμε στα ελληνικά, είναι στοχευμένα φάρμακα προς το CGRP, αυτό το νευροπεπτίδιο που παίζει ρόλο στην ημικρανία και το οποίο στοχεύουν και τα μονοκλονικά αντισώματα. Φαίνεται ότι και αυτά τα φάρμακα μπορούν να προσφέρουν ένα αρκετά καλό αποτέλεσμα στη μείωση της συχνότητας της ημικρανίας και επίσης, σε σχέση με τις παραδοσιακές θεραπείες τουλάχιστον, έχουν πάρα πολύ καλό προφίλ πανεπιθυμήτων ενεργειών. Οι παρενέργειες είναι πραγματικά πολύ λίγες. Υπάρχει μία σύγκριση ενός μονοκλονικού αντισώματος με ένα Gepant και τα αποτελέσματα είναι φάμιλα. Άρα, όταν συγκρίθηκε το Rimegepant με το Galcanezumab, το μονοκλονικό αντίσωμα, πραγματικά το ίδιο ποσοστό των ασθενών, ακριβώς το ίδιο, πέτυχε το καλό αποτέλεσμα. Άρα, αν θέλουμε να τα κατατάξουμε όσον αφορά στην ισχύ, θα πρέπει να πούμε ότι είναι μάλλον εφάμιλα με τα μονοκλονικά αντισώματα. Καθώς όμως αυτή τη στιγμή έχουν έρθει στην Ελλάδα σχετικά πιο πρόσφατα τα μονοκλονικά αντισώματα και ακόμα δεν συνταγογραφούνται μέσω ΕΟΠΗ, η χρήση τους είναι πιο περιορισμένη. Μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, περιμένουμε όχι μόνο για το Rimegepant, το φάρμακο που ήδη υπάρχει και η προληπτική του χρήση γίνεται μέρα παραμέρα, αλλά και για ένα φάρμακο ακόμα που θα έρθει από τις ΗΠΑ στην Ελλάδα, την έγκρισή τους μέσω ΕΟΠΗ, ώστε να μπορούν να συνταγογραφηθούν. Σε κάποιους ανθρώπους είναι πλεονέκτημα να χρησιμοποιούν ένα χάπι κάθε μέρα ή μέρα παραμέρα έναντι ενός αντισώματος που είναι μια φορά το μήνα ή μια φορά το τρίμηνο. Ας πάρουμε για παράδειγμα την περίπτωση μιας εγκυμοσύνης, όπου τα φάρμακα αυτά ως μη δοκιμασμένα δεν πρέπει να λαμβάνονται. Αλλά ας υποθέσουμε ότι μια γυναίκα που λαμβάνει ένα τέτοιο φάρμακο μένει έγκυος. Το αντίσωμα θα κυκλοφορεί στο σώμα της ακόμα για αρκετές εβδομάδες. Ενώ το φάρμακο με το που θα σταματήσουμε, πολύ γρήγορα θα απομακρυνθεί από τον οργανισμό της και έτσι θα αποκλειστεί η οποιαδήποτε άγνωστη, γιατί ακόμα δεν υπάρχει κάποια τέτοια γνώση, βλαπτική επίδραση στην εγκυμοσύνη. Φαίνεται ότι όταν πια τα φάρμακα αυτά είναι διαθέσιμα μέσω ΕΟΠΗ, θα αποτελούν μια πολύ ελκυστική λύση για ανθρώπους με ημικρανία και μάλιστα σε μια ελληνική μελέτη που έγινε πέρσι και που ρωτήσαμε ασθενείς ποιος είναι ο ιδανικός τρόπος να λαμβάνουμε ένα φάρμακο, θα πρέπει να σας πω ότι οι περισσότεροι απάντησαν να είναι ένα χάπι μια φορά την ημέρα και όχι μια ένεση, έστω και αν αυτή είναι μια φορά το μήνα. Αν κατάλαβα καλά, το Rimegepant μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για αντιμετώπιση της συμπτωματικής κρίσης της ημικρανίας, αλλά και για προληπτική θεραπεία. Σωστό? Ναι, πραγματικά εδώ έχουμε κάτι το μοναδικό στην περίπτωση του συγκεκριμένου φαρμάκου του Rimegepant. Έχουμε ένα φάρμακο το οποίο καταρχάς είναι φτιαγμένο, όπως είπα, εξ αρχής και αποκλειστικά για την ημικρανία, βάσει του στόχου αυτού του νευροπεπτιδίου του CGRP, το οποίο έχει μελετηθεί και έχει επίσημη έγκριση ως παυσίπονο, ειδικό αντιμικρανικό παυσίπονο για τις ημικρανικές κρίσεις, αλλά επίσης έχει μελετηθεί και ως προληπτική θεραπεία. Δηλαδή, χορηγήθηκε μέρα παραμέρα και διαπιστώθηκε ότι μείωσε τη συχνότητα της ημικρανίας και αυτό το αποτέλεσμα το έφερε και χωρίς ουσιαστικά ιδιαίτερες παρενέργειες.
Αυτή τη στιγμή, και αυτό ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί επίσημα, τρέχει και μία μελέτη με καθημερινή χρήση του Rimegepant ως προληπτική θεραπεία της ημικρανίας. Άρα αυτό το φάρμακο είναι ένα φάρμακο που θεωρητικά έχει όλες τις ιδιότητες. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε κάποιον άνθρωπο ως θεραπεία της κρίσης, όταν αυτός κάνει λίγες κρίσεις ημικρανίας το μήνα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε άλλους ανθρώπους ως προληπτική θεραπεία, αν κάνουν πολλές κρίσεις ημικρανίας το μήνα. Και όπως λένε οι Αμερικανοί συνάδελφοι, υπάρχει και μια ομάδα στο ενδιάμεσο, στους οποίους οι κρίσεις δεν είναι ούτε πάρα πολλές, ούτε πάρα πολύ λίγες. Άρα ούτε θα το λάβουν μέρα παραμέρα σαν την επίσημη προληπτική θεραπεία, αλλά λαμβάνοντας το 8 ή 10 φορές το μήνα όταν έχουν την κρίση, θα έχουν παράλληλα και ένα αποτέλεσμα προληπτικής δράσης. Επίσης, αυτή η ιδιότητα του Rimegepant, το ότι έχει επισήμως δοκιμαστεί σε καθημερινή χρήση, μέρα παραμέρα αυτή τη στιγμή επισήμως, και καθημερινή που έπεται, του δίνει και τη μοναδική ιδιότητα να είναι το μοναδικό παυσίπονο που έχουμε για την ώρα στα χέρια μας για την ημικρανία, το οποίο δεν υπάρχει κατάχρηση. Είπαμε ότι τριπτάνες πάνω από 10 φορές το μήνα θεωρείται κατάχρηση. Όταν το κάνεις, αυξάνεται η πιθανότητα παρενεργειών, αυξάνεται σταδιακά η συχνότητα της ημικρανίας, πέφτει η αποτελεσματικότητα της τριπτάνης. Αυτό συμβαίνει με όλα τα παυσίπονα, εκτός από το συγκεκριμένο, το οποίο είναι το μοναδικό που φαίνεται ότι δεν υπάρχει το φαινόμενο της κατάχρησης και ως εκ τούτου της ανοχής, της μείωσης της αποτελεσματικότητας όταν το λαμβάνει κανείς συχνά. Λαμβάνεις δηλαδή το Rimegepant ως προληπτική θεραπεία και ταυτόχρονα λειτουργεί και ως παυσίπονο. Ακριβώς. Επειδή η μέγιστη δόση είναι ένα χάπι την ημέρα, αν κάποιος άνθρωπος που το παίρνει ως προληπτική θεραπεία μέρα παραμέρα, που είναι αυτή τη στιγμή η επίσημη χρήση του, χρειαστεί παυσίπονο, την ημέρα που έχει πάρει Rimegepant μπορεί να πάρει κάποιο άλλο, μπορεί να πάρει μια τριπτάνη. Αλλά φαίνεται ότι με την μέρα παραμέρα λήψη και όπως είπα πριν, μελλοντικά θα έχουμε τη δυνατότητα και καθημερινής λήψης, η συχνότητα της ημικρανίας μειώνεται πολύ. Φαίνεται ότι έχει αυτή τη διπλή ιδιότητα παράλληλα της καταστολής των κρίσεων και της προληπτικής δράσης. Ποιος είναι ο ρόλος της βοτουλινικής τοξίνης τύπου Α, το κοινό Botox στη χρόνια ημικρανία? Τι λένε τα πρωτόκολλα? Θα πρέπει να θυμίσω ότι η βοτουλινική τοξίνη είναι μια εγκεκριμένη επισήμως θεραπεία για χρήση στη χρόνια ημικρανία εδώ και περίπου 10 χρόνια και μάλιστα με ένα αρκετά καλό αποτέλεσμα. Έχει αρκετά πλεονεκτήματα. Καταρχάς είναι το μόνο από τα φάρμακα που χρησιμοποιούμε για προληπτική θεραπεία της ημικρανίας, το οποίο δεν έχει συστηματική απορρόφηση. Αυτό πολύ απλά σημαίνει δεν κυκλοφορεί στο αίμα μας. Και εφόσον δεν κυκλοφορεί στο αίμα μας, αλλά έχει μόνο τοπική δράση στο σημείο που γίνεται η έγχυση, αυτό όπως καταλαβαίνετε σημαίνει και ένα εξαιρετικό προφίλ ασφάλειας. Δεν μπορεί να προκαλέσει κάποια παρενέργεια από την καρδιά, το αναπνευστικό, τους πνεύμονες, το έντερο. Είναι μόνο τοπική δράση. Άρα, στην ασφάλεια σίγουρα έχει ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Όσον αφορά την αποτελεσματικότητά του, και εδώ ξέρουμε ότι δουλεύει καλά, αν και ενδεχομένως βλέπουμε ότι τα καινούργια στοχευμένα φάρμακα με τα μονοκλονικά αντισώματα ίσως έχουν ένα μικρό πλεονέκτημα. Θα έλεγα ότι το πρακτικό μειονέκτημα της βοτουλινικής τοξίνης είναι ότι χορηγείται προφανώς με τη μορφή ενέσεων και θυμίζω ότι κάθε 3 μήνες γίνεται μια σειρά από 31 ως 39 σημεία που θα κάνουμε την έγχυση της τοξίνης. Αυτό είναι κάτι στο οποίο πρέπει να υπάρχει ένας εκπαιδευμένος γιατρός που να μπορεί να το καλύψει. Άρα, θέλοντας να συνοψίσω, η βοτουλινική τοξίνη σαφώς και έχει θέση στη θεραπεία της ημικρανίας. Είχαμε πρόσφατα και μια ελληνική κλινική μελέτη που δείξαμε ότι ο συνδυασμός βοτουλινικής τοξίνης με μονοκλονικό αντίσωμα μας έδωσε λύση ακόμα και σε πάρα πολύ δύσκολες και ανθεκτικές περιπτώσεις και θεωρώ ότι είναι καλό όλοι οι νευρολόγοι να είναι εκπαιδευμένοι στη χρήση της, ώστε να μπορούν να την προσφέρουν ως θεραπευτική επιλογή στους ασθενείς τους. Πολλοί ασθενείς προτιμούν εναλλακτικές ή και συμπληρωματικές θεραπείες. Υπάρχουν επιστημονικά τεκμηριωμένα αποτελέσματα από διατροφικές παρεμβάσεις, όπως η κετογενική δίαιτα ή η διαλυματική νηστεία? Θα έλεγα ότι οι λεγόμενες εναλλακτικές θεραπείες είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο με πάρα πολύ μεγάλη ποικιλομορφία. Ο κόσμος θα έχει ακούσει την ομοιοπαθητική, το βελονισμό, διάφορες μορφές δίαιτας ή διατροφής, ρεφλεξολογία, οστεοπαθητική. Ως επιτοπλίστων, δεν υπάρχουν επιστημονικά στοιχεία που να στηρίζουν τη δράση αυτών των θεραπείων στην ημικρανία. Υπάρχουν εμπειρικά στοιχεία και υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι ακολούθησαν κάτι και είδαν ένα αποτέλεσμα, ενώ κάποιοι άλλοι όχι. Αν θελήσω να ξεχωρίσω μία θεραπεία που έχει κάποια επιστημονικά στοιχεία που την υποστηρίζουν, θα πρέπει να πω ότι αυτή είναι ο ιατρικός βελονισμός,
όπου είχαμε και πρόσφατα μέσα στο τελευταίο εξάμηνο μια πολύ ενδιαφέρουσα δημοσίευση για χρήση του ως προληπτική θεραπεία της ημικρανίας με αρκετά καλά αποτελέσματα και ως εκ τούτου ο ιατρικός βελονισμός στα χέρια ενός έμπειρου ιατρού βελονιστή, και να ξεκαθαρίσω ότι εγώ προσωπικά δεν ασκώ το βελονισμό, δεν έχω εκπαιδευτεί, αλλά υπάρχουν γιατροί βελονιστές, ενδεχομένως να είναι μια καλή λύση. Ποια είναι η γνώμη σας για την γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, τη λεγόμενη CBT, ή της βιοανάδρασης και του mindfulness στην πρόληψη? Έχουμε αρκετά στοιχεία για να τις εντάξουμε στην πρώτη γραμμή? Όσον αφορά τη γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν αρκετά στοιχεία και σε πάρα πολλές περιπτώσεις προτείνεται ως κομμάτι μιας προληπτικής θεραπείας, κυρίως στο πλαίσιο της λεγόμενης ολιστικής προσέγγισης. Δηλαδή, υπάρχουν ασθενείς που θα χρειαστεί να κάνουν μια τυπική προληπτική θεραπεία με κάποιο φάρμακο ή μονοκλονικό αντίσωμα, θα πρέπει να κάνουν προσαρμογές στον τρόπο ζωής και ενδεχομένως θα ήταν πολύ καλό να κάνουν γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία παράλληλα. Αρκετά στοιχεία, αλλά όχι πολύ πιστικά για την ώρα, υπάρχουν και για το mindfulness. Άρα αυτές οι δύο προσεγγίσεις ξεχωρίζουν από άλλες και ναι, σε κάποιες περιπτώσεις είναι μία λύση μέσα στο γενικότερο πλαίσιο λύσεων που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ανθρώπους με ημικρανία. Στην αντιμετώπιση της ημικρανίας έχουν θέση τα συμπληρώματα διατροφής, όπως μαγνήσιο, ριβοφλαβίνη, η βιταμίνη B2, συνένζυμος Q10. Υπάρχει επίσημη καθοδήγηση? Τα συμπληρώματα διατροφής έχουν δοκιμαστεί εδώ και πάρα πολύ καιρό ως προληπτική θεραπεία της ημικρανίας και για κάποια από αυτά, όπως αναφέρατε το μαγνήσιο, η βιταμίνη Β2, το συνένζυμο Q10, υπάρχουν και κάποια επιστημονικά στοιχεία τα οποία μπορεί να μην είναι μελέτες πάρα πολύ υψηλού επιστημονικού κύρους, αλλά είναι σίγουρα μελέτες που δείχνουν προς την κατεύθυνση ότι αυτά τα συμπληρώματα μπορούν να βοηθήσουν. Ανάλογα με την προσέγγιση, σε κάποιες κατευθυντήριες οδηγίες, η χρήση συμπληρωμάτων διατροφής μπαίνει σε πρώτη γραμμή. Υπάρχουν δηλαδή, παράδειγματος χάρη, οι καναδικές κατευθυντήριες οδηγίες που λένε ότι ναι, για τα συμπληρώματα αυτά μπορεί τα επιστημονικά στοιχεία να μην είναι απολύτως πιστικά, αλλά επειδή είναι μια ήπια προσέγγιση χωρίς παρενέργειες, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως πρώτη λύση. Εδώ όμως θα ήθελα να τονίσω ότι όταν μιλάμε για μαγνήσιο ή για συνένζυμο Q10 ή για βιταμίνη Β2 ή για οποιοδήποτε άλλη φυσική ουσία, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι και η δοσολογία που χρησιμοποιούμε πρέπει να είναι επαρκής. Είναι εντυπωσιακό και το συναντάω πάρα πολύ συχνά στο ιατρείο, όταν θέλω να συζητήσω για την περίπτωση του μαγνησίου με ανθρώπους με ημικρανία, να μου λένε ότι το έχουν δοκιμάσει και πραγματικά πάρα πολλοί το έχουν δοκιμάσει και σχεδόν κανείς δεν ξέρει τη δοσολογία που έχει πάρει. Και όταν τελικά βρίσκουμε τη δοσολογία που έχει χρησιμοποιηθεί μετά από σύσταση συνήθως ενός φαρμακοποιού, βλέπουμε τη δοσολογία αυτή δεν είναι επαρκής. Άρα, τα συμπληρώματα είναι κομμάτι μιας ιατρικής λύσης, εφόσον χρησιμοποιηθούν σωστά και στην εγκεκριμένη δοσολογία. Πολύ χρήσιμο όλα αυτά που συζητάμε, κύριε Βικελή. Ας μιλήσουμε για το μέλλον στην αντιμετώπιση της ημικρανίας. Ποιες είναι οι πιο υποσχόμενες ερευνητικές κατευθύνσεις για τις ημικρανίες την επόμενη πενταετία? Νομίζω, κύριε Μπίλια, ότι αυτή η επιστημονική άνοιξη που έχει έρθει στη μελέτη της ημικρανίας τα τελευταία 15-20 χρόνια και που ήδη έχουμε τα αποτελέσματά της με τα μονοκλονικά αντισώματα κατά του CGRP, αλλά και τα μικρά μόρια, τα Gepants και τα Dietans, θα συνεχιστεί. Φαίνεται ότι πια είναι πολύ κατανοητό στη διεθνή επιστημονική κοινότητα ότι παθήσεις όπως η ημικρανία, οι οποίες δεν σκοτώνουν, δεν μειώνουν το προσδόκιμο της ζωής ενός ανθρώπου, αλλά μπορούν να επηρεάσουν πάρα πολύ άσχημα την ποιότητα ζωής του, να του στερήσουν μέρες από τη δουλειά, την οικογένεια, την προσωπική του ζωή, έχουν μεγάλη αξία και υπάρχει πολύ μεγάλη επιστημονική έρευνα στο τι μπορούμε να κάνουμε για να μειώσουμε τη συχνότητα της ημικρανίας. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες επιστημονικού τύπου, να πω όμως ότι αυτές οι νέες γενιές φαρμάκων που πολλοί κόσμος ακόμα δεν έχει ακούσει και δεν έχει χρησιμοποιήσει, αλλά είναι ήδη εδώ, θα ακολουθηθούν από τουλάχιστον 1 ή 2 ακόμα επόμενες γενιές φαρμάκων με διαφορετικό στόχο. Πέρα από το CGRP, που το έχουμε βρει, το έχουμε μελετήσει και το έχουμε στοχεύσει, υπάρχουν άλλα νευροπεπτίδια και το πρώτο στη σειρά λέγεται PACAP, το οποίο θα γίνει στόχος της ιατρικής μελέτης με μικρά μόρια, φάρμακα δηλαδή ή αντισώματα, και φαίνεται ότι μπλοκάροντάς το θα μπορούμε και εκεί να πετύχουμε μείωση της συχνότητας της ημικρανίας. Και βέβαια έχουμε τη δυνατότητα, πια έχοντας τόσες πολλές θεραπείες, να συνδυάζουμε θεραπείες. Μονοκλονικά αντισώματα και ενδεχομένως κάτι που στοχεύει το PACAP ή ενδεχομένως βοτουλινική τοξίνη ή συμπληρώματα διατροφής σε άλλους ανθρώπους, μπορεί και κάποιο από τα παλιά φάρμακα.
Άρα η θεραπεία της ημικρανίας θα γίνεται όλο και πιο ολιστική και όλο και πιο πλήρης. Υπάρχουν ενδείξεις ότι οι γενετικοί ή άλλοι βιοδείκτες θα μας καθοδηγήσουν στο μέλλον στην επιλογή της βέλτιστης θεραπείας. Η δυνατότητα εξατομικευμένης επιλογής φαρμάκου με βάση το γενετικό ή το βιολογικό προφίλ ενός ανθρώπου είναι πραγματικά ένας στόχος όχι μόνο στην ημικρανία αλλά περισσότερο ευρύτερα στην ιατρική αυτή τη στιγμή. Και πιστεύουμε ότι μέσα στην επόμενη 20ετία, όταν πια πηγαίνουμε σε ένα γιατρό για την ημικρανία ή για οποιαδήποτε άλλη πάθηση, δεν θα λαμβάνουμε ένα φάρμακο που ενδεχομένως είναι καλό, αλλά μπορεί και στην περίπτωσή μας να μην αποδειχτεί καλό ή να αποδειχτεί ακόμα και βλαβερό, αλλά με βάση την ανάλυση του γενετικού μας προφίλ θα λαμβάνουμε το καταλληλότερο φάρμακο. Καθώς κατανοούμε την ημικρανία αλλά και κάθε άλλη πάθηση όλο και περισσότερο βάσει και του γενετικού υποβάθρου που έχουμε, πια η λύση της εξατομικευμένης, στοχευμένης ιατρικής φαίνεται ότι είναι ένας στόχος ο οποίος είναι μεν στον ορίζοντα, αλλά τον βλέπουμε ήδη. Μια που τελευταία πολλής λόγος γίνεται για την τεχνητή νοημοσύνη. Οι φορητές συσκευές και τα ημερολόγια ημικρανιών μέσω εφαρμογών μπορούν να βοηθήσουν στον εντοπισμό προειδοποιητικών σημείων και την αξιολόγηση της θεραπευτικής πορείας. Εδώ πραγματικά ανοίγεται ένας πάρα πολύ ενδιαφέρον καινούριος κόσμος και η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να προβλέψει κανείς την επίδραση που θα έχει η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στη θεραπεία παθήσεων όπως η ημικρανία. Πάντως, σαν μια πρώτη απάντηση σε αυτό που ρωτάτε, θα ήθελα να πω ότι ναι, ενδεχομένως η χρήση φορητών συσκευών που δίνουν μεγάλη ποσότητα πληροφοριών για την καθημερινότητά μας, καθώς και τα ημερολόγια κεφαλαλγίας που πολλές φορές συσσόρευαν πολύ μεγάλο αριθμό πληροφορίας που ενδεχομένως ο κλινικός γιατρός να μην μπορούσε να αναλύσει και να συνδυάσει, με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης θα μπορούσαν να συμβάλλουν ώστε να ξέρουμε εξατομικευμένα για το συγκεκριμένο άνθρωπο με ημικρανία ποιοι είναι ενδεχομένως οι πυροδοτικοί παράγοντες, πόσο αυξάνουν την πιθανότητα να συμβεί μια ημικρανική κρίση και να οδηγήσουν και σε λύσεις όπως το τι μπορούμε να αποφύγουμε ή πώς μπορούμε να θεραπεύσουμε εγκαίρως, ενδεχομένως ακόμα και προληπτικά, μια ημικρανική κρίση που ενδεχομένως να ξεκινούσε την επόμενη μέρα, όταν με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης θα εντοπίσουμε τους παράγοντες που παίζουν ρόλο για το συγκεκριμένο ημικρανικό ασθενή. Κύριε Βιγγελή, σας ευχαριστούμε θερμά για τις πολύτιμες και πολύ χρήσιμες πληροφορίες που μοιραστήκατε μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι πάντα χαρά μου να συζητάμε και θεωρώ ότι ο ενημερωμένος ασθενής είναι πραγματικό ασθενής που θα βρει την καλύτερη δυνατή λύση για το πρόβλημά του. Άρα πιστεύω πάρα πολύ στις δράσεις του Συλλόγου Ασθενών με Ημικρανία και Κεφαλαλγία Ελλάδος και στο πολύ μεγάλο όφελος που δίνεται στους ανθρώπους με ημικρανία και στις οικογένειές τους. Σύλλογος Ασθενών με Ημικρανία και Κεφαλαλγία Ελλάδος.